τη δική του πια πορεία εδώ και αρκετά χρόνια, διεθνής με τις ομάδες και στο 3-3. Σουτ μακρινό και τελικά το πρώτο καλάθι. Οι δύο Μπαρ, πατέρας και γιος, έχουν γράψει την ιστορία στο Παρίσι με τη Αϊόα. Εδώ είναι η δύσκολη προσπάθεια, αλλά επιτυχημένη. Το σουτ από την κορυφή μέσα από τα τελείο. Προστοχή. Εδώ καλάθι και φάουλ. Χάντερ και να βάλω και την... Εδώ έχει βοηθήσει τα μέγιστα. Ούτως ή άλλως φαίνονται και αριθμοί του. Έχει 23 πόντους μέσω όρο. Ακριβώς. Πολύ ωραία κίνηση, καλάθι και φάουλ. Περσάζει πεντάρι. Το οποίο, κοιτάξτε εδώ, ξεφεύγει εύκολα από το αντίπαλο βαρύ πεντάρι. Είναι ευέλικτος. Είναι πολύ ευέλικτος. Είναι 2-3, έτσι. Είναι 2-3. Μπορεί να κινεί από στάρι, είναι και πολύ ικανός με την μπάλα, πολύ καλός χειριστής. Αυτός εδώ, φίλες και φίλοι. Πολύ ωραία στο Χάντερ. Να που ταΐζουν το ψηλό οι παίκτες ΑΕΚ. Αυτό έπρεπε να... Ένας ψηλός χειριστής για τον Γκριν. Ο Παπαντονίου μπροστά στα 4-40 για τον δεκάλεπτο. Γκριν. Βγάζει τον Αριτζάκη που να μαρκάρει στο σουτάρι. Ευστοχή 15-12 και η ΑΕΚ μειώνει κάτι που αναγκάζει. Το Σκουρτόπουλο εσπευμένο να καλέσει τα ΕΜΑΤ. Βρήκε και χώρο στην επίθεση, ταΐσε και τους ψηλούς. Λαρετζάκης, 2-2, 15-15. Έχει εγκλωβιστεί στο μαρκάρισμα της ΑΕΚ. Σήγησε, η αλήθεια είναι στα πικ εν ρολ. Μαυροειδής αφήνει έξυπνα την μπάλα, 16-20, ένας από τους εξπρώτους παίκτες, νομίζω, ο Χρήστος στο ελληνικό μπάσκετ. Ναι. Και... αυτό είναι το χαρακτηριστικό του και έχει δώσει λύσεις. Μιλάμε για ένα παιδί 2-10, έτσι, πόσοι... εδώ το κλέψω από τον Μπαρτ. Κρατάει μπάλα. Απέναντι στον Πάντερ, στέκεται στον αέρα. Πήγε στο ψυχικό δανεικός και από το καλοκαίρι στη Λάρισα. Ο Βαμακάριος μέσα που είναι, είπαμε, έχει τη δική του ιστορία στο ελληνικό μπάσκετ. Μαυροειδής. Με κοντή τον αντίπαλο. Το εκμεταλλεύτηκαν στο έπακρο αυτή τη φάση. Πάντερ από κοντά το ξανακάνει αυτό. 25-33 και για πρώτη φορά η ΑΕΚ στο σύν 8. Είναι... αυτό είναι ο DJ Φένερ. Φένερ προσπαθεί να πάει προς το καλάθι. Ο Λαρετζάκης κάνει πολύ καλή δουλειά. Αρχικά ο Φένερ. Ο Φένερ θα κάνει τη δουλειά του. Σάφτιναρ. Εξαιρετικά στον Φένερ. Αλλά εκεί τρέχει ο Σάκοτα και μαρκάρει. Ωραία κίνηση από τον Φένερ με ταμπλό. Εξαιρετική κίνηση απέναντι στον Αρχιδότσα. Κάποτε αυτό με τον Μπελεκάνο ήταν τα μεγάλα ονόματα από του Έλληνε στο Περιστέρι. Φένερ. Ο Φένερ που έχει πετύχει 6 πόντου συνεχόμενου. Φένερ λοιπόν, ο οποίο γίνεται παράγοντα του παιχνιδιού αυτή τη στιγμή. 8 πόντου πρέπει να έχει. Έχει 8 πόντου. 33-38. Εδώ Σάκοτα με τον Φένερ. Πάμε στην απομόνωση στο post με. 12 πόντου διαφορά στο ύψο. Ξανθόπουλο προτιμάει στον Αμερικανό, τον Πάντερ. Ξανθόπουλο απεγκλωβίζεται, σουτάρει, ευστοχή. Που στην πρώτη κατηγορία του NCAA του Πανεπιστημιακού Πρωταθλήματο έχουν περάσει 2.000 πόντου. Ο senior και ο junior. Και είναι στο Hall of Fame του κολεγίου. Φένερ. Ο Φένερ κάνει φοβερά πράγματα σήμερα. Αυτό άλλο δίδυμο. Δεν είναι πολύ γνωστή. Ντέλ και Στεφκάρη. Μπαρτ μέσα. Είναι διάλεξη που κατάλληλη στιγμή να πω για τον Μπαρτ. Με το τρικέρι. Μπαρτ. Από μακριά. Και παίρνει το όπλο του. Για τρεις πόντους. 43-44, να που το μάτς ξανακλίνει. Ναι, διότι επιθετικά δεν έχει παλιάσει, έχει βάλει 43 πόντους στην ΑΕΚ στα 18,5 λεπτά. Είναι ετοιμάζεται και ο Μπάντερ. Δύσκολη φάση με τον Γκριν να δείχνει ότι είναι συνδεδεμένος με το καλάθι. Ο Μπάρτ Σάφτεραν. Μπάρτ προσποίηση για αρχαία πάσα. Γρήγορος μέσα. Πολύ ωραίο καλάθι. Χάντερ στη γωνία ο Άκης περνάει από τον Σάφτεραν. Καταπληκτική ενέργεια ωραία, και από τον Φένερ. Και η ΑΕΚ για δεύτερη φορά στο παιχνίδι του είναι 9. Μπριν. Χάντερ και πάλι Γκριν. Πατάει μπάλα. Έξω, split out για Λούλη Λαρετζάκη που είναι πολύ καλά σήμερα. Καταρχήν αμυντικά. Είναι αρκετά προσιλωμένος. Είναι πολύ προσιλωμένος αυτό, αλλά παρόλα αυτά, Χρήστο, ο Λαρετζάκης έχει ήδη 9 πόντους με 3 στα 5 τρίποντα. Και τώρα και τον ματιάξαμε και... γίνονται δύσκολα για το φάρο. Γκριν. Με τον Βαβάτσικο. Τελρόι Τζέιμς. Κοιτώντας το χρονόμετρο, στα 9, σταυρωτές με κοντό παίκτη. Απίστευτα στο Χάντερ, καταπληκτική φάση με τον Τζέιμς, να παίζει σαν περιφερειακός. Καταπληκτική φάση. Έτσι, ο Τζέιμς απόφυτος του Rhode Island College, η ΑΕΚ κάλυψε μια απόσταση 22 πόντων. Κοιτάξτε εδώ τον Τζέιμς. Έχει κάνει 4 λάθη σε 5 λεπτά, έτσι. Από την κλειδαρότρυπα περνάει την μπάλα. Το είχαμε πει, περνάει μια μπάλα από την κλειδαρότρυπα. Παπάτσικος τολμά για 3 και ευστοχή. 57-65, η διαφορά πηγαίνει στους 8, 2-19. Παιχνίδι, αλλά κάτι πάει να δημιουργήσει ο Φάρος. Πάντως απέχει ακόμα από το να γίνει απειλητικό στην ΑΕΚ. Με τη μέση, Άτιτς
Η ΑΕΚ κερδίζει το επιθετικό. Νέα κατοχή. Ο αρχηγός εκπληκτικά στο Μαυροϊδί και από εκεί ένας από τους εξυπνότερους Έλληνες μπασκετμπολίστες. Δεν θα μπορούσε να το χάσει. Άριος διστάζει χαμηλά ο Σάφκινα με το Μαυροϊδί. Τον πάει προς το καλάθι. Έξω ο Παπαμακάριος αμαρκάρης. Το σουτάρι ευστοχή. Ανάσα για τη Λάρισα. 60-68 στους 8 πόντους. Φωνάζει στον Ντούσαν Ντράγκαν. Παπαντονίου. Τι μπλοκάρισμα ήταν εκείνο. Παπαντονίου. Πέντε το δεξιό διάδρομο. Δύσκολο σουτ. Παρισφρί. Στο κέντρο της άμυνας, στο χρωματιστό, στη ρακέτα της ΑΕΚ, 64-70. Νομίζω ότι δεν είναι καθόλου ασφαλές. Υστερεί επιθετικά με την ελληνικόστροφη ομάδα. Ελληνοκεντρική ομάδα εδώ. Ο Χάντρε καθόλου από το Λαριτζάκι που δίνει την τέταρτη τελική πάσα. Αλλά οι Έλληνες έχουν προσδώσει μια ενέργεια και μια αυτοθυσία που δεν την είχε με τους Αμερικανούς ο Σκοτόπουλος. Κοιτάξτε εδώ πόσο όμορφο ο Λαριτζάκης γίνεται δημιουργός και εντυπωσιακά ο Χάντερ καθόλου. Εκεί που πήγε και στο high school. Γκριν. Σάκοτα, ανάποδο, λέει up. Απίστευτη πάσα. Αυτή είναι η κλειδαρότητα που λέγαμε. Ναι. Και έχουν βρεθεί οι κατάλληλες ασίστ από τον Γκριν. Μπαρτ που έχει εισηγήσει στο δεύτερο ημίχρονο. Εναντίον όλων. Απίθανο καλάθι. Φανταστική. Μένει στον αέρα, 66-76, 4-40 περιθράξατε τον Μπάρτ. Το πάτημά του ανάμεσα σε δύο πολύ καλούς αμυντικούς και ασφυκτικά μαρκαρισμένος. Απομένουν 4 λεπτά για να δούμε αν έχει τα ψυχικά αποθέματα αλλά και την ικανότητα η Λάρισα να μειώσει. Λαρετζάκης από τους διακριθέντες, καταπληκτική reverse κίνηση, Χάντερ. Χάντερ ως εκτελεστής είναι καταπληκτικό σήμερα. Βρίσκεται στο σωστό σημείο. Σωστή ώρα. Τη σωστή ώρα. Θα δούμε το time out, θα ακούσουμε, θα πάμε σε διαφημίσεις και σε λίγο μαζί να μιλήσουμε λίγο και για το Λαριτζάκι που είναι καταπληκτικό σήμερα. Σε λίγο μαζί. Λαριτζάκι και πάλι, 7ο rebound του Λαριτζάκι. Παραλαμβάνω, το θεωρώ από τους διακριθέντες. Άτιτς, Χάντερ, χορεύει κατά το καλάθι. Ο γυμναστικός φάρος με τρίκ στην άμυνα. Περισσότερες λύσεις. Μπόρεσαν να βρουν λύσεις. Μέσα από το Φένερ, ο οποίος... Είχαν περισσότερη ομαδικότητα στο παιχνίδι τους. Συμφωνείς. Σάκοτα. Κλέβει απίστευτα ο Βαβάτσικος, του παίρνει το πρωτοφόλι από την τσέπη. Βαβάτσικος μέσα. Μέσα. Έτσι όπως εξελίχθηκε είναι ο αποδέκτης. Αυτός που ταΐζουν οι συμπαίκτες του. Της ομαδικής συνεργασίας στην επίθεση. Η ΑΕΚ δεν εκτελεί, δεν συνεχίζει. Στα 13 δευτερόλεπτα το fair play από την Ένωση στον υψηλότερο βαθμό έτσι από τα 15 δευτερόλεπτα. 75-86 η Ένωση κερδίζει. Πρέπει να πιάσει την μπάλα κάπως στις Λάρισες και εντός θα έχουμε τέλος χρόνου. Τέλος αγώνα φίλες και φίλοι. Η ΑΕΚ κερδίζει με 86-75 μέσα στην Νεάπολη. Τα πράγματα γίνονται δύσκολα για την Λάρισα.